Κοντά μας τώρα φύγαμε να υποδεχθούμε την αγαπημένη μας Αθηνά Βαγενά. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα, καλημέρα σας. Πάμε σε πιο ανάλαφρο κλίμα, έτσι. Ανάλαφρο, όπως θες, πες το πάντως, το αγαπάει ο κόσμος και σε ακούμε με προσοχή. Και έχω επιλέξει ένα πολύ πιο ευχάριστο θέμα, γιατί οι μέρες αυτές που διανύουμε είναι απατηλές, διαψευστικές και πολύ νιώθετε κάπως αυτόν τον καιρό. Επέλεξα να μιλήσουμε για την Αφροδίτη σήμερα, η οποία εισέρχεται τη Δευτέρα στο ζώδιο του καρκίνου και θα παραμείνει έως και τις 11 Ιουλίου, δίνοντας το μήνυμα ότι η αγάπη όλα τα νικά και όλα τα μπορεί. Μπαίνουμε σε μια περίοδο που οι σχέσεις θα γίνουν πολύ πιο τρυφερές και θα επιδιώκουμε πολύ παραπάνω την οικειότητα και τη ζεστασιά με τους ανθρώπους γύρω μας. Ξεκινάμε να δούμε τώρα το ζώδιο του κρυού, λέγοντας ότι το επόμενο διάστημα σας βγαίνει μια πολύ μεγαλύτερη νοσταλγία για το παρελθόν σας, βελτιώνεται η σχέση σας πολύ παραπάνω με την οικογένεια και το σπίτι γίνεται το καταφύγιο το οποίο σας ηρεμεί και σας γεμίζει με αγάπη και έχετε την ανάγκη να περάσετε πολύ παραπάνω χρόνο με τα άτομα που αγαπάτε. Ομορφαίνετε το χώρο σας, ανοίγετε το σπίτι σε φίλους και περνάτε ωραίες στιγμές. Επίσης, βελτιώνονται και τα οικονομικά του σπιτιού και κάνετε αγορές που έχουν να κάνουν με την οικογένεια. Αντιμετωπίστε έτσι την νοσταλγία με το παρελθόν και βεβαίως κατανικήστε τον εγωισμό που μπορεί να είχατε το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Πάμε στους Σταύρους. Σταύροι, τρυφερές επαφές έρχονται το επόμενο διάστημα. Είσαστε πολύ πιο ανοιχτοί να εκφραστείτε δημιουργικά, να πείτε αυτά τα οποία αισθάνεστε με λόγια και βεβαίως φαίνεται ότι βελτιώνεται η επικοινωνία με τους ανθρώπους που αγαπάτε την επόμενη περίοδο. Κάνετε κοντινές μετακινήσεις, δραπετεύετε λιγάκι από την πόλη και αναζωογονείστε και βεβαίως για τους ελεύθερους είναι η κατάλληλη περίοδος για φλερτ. Η περίοδος βεβαίως ευνοεί και οικονομικά συμφωνητικά. Πάμε στους διδύμους, διδυμάκι μου. Φαίνεται ότι το επόμενο διάστημα βελτιώνονται τα οικονομικά των διδύμων, αυξάνονται οι πηγές εσόδων και νιώθετε πιο σίγουροι και πιο επαρκείς με αυτά τα οποία έχετε στο πορτοφόλι σας. Παράλληλα, γίνεστε πολύ πιο γενναιόδοροι και δείχνετε την αγάπη σας με δωράκια στους αγαπημένους σας, με το να τους φροντίζετε και να τους δείχνετε με πράξεις αυτά τα οποία αισθάνεστε. Βεβαίως, στον αισθηματικό τομέα επιζητάτε ό,τι έχει αξία και έχει προοπτική το επόμενο διάστημα. Επομένως, όσοι δεν είχατε μία σχέση η οποία πληρεί αυτές τις προδιαγραφές, πολύ πιθανό να την κάνετε πέρα και να αναζητήσετε κάτι πιο ουσιαστικό. Η καρκίνη. Η καρκίνη φιλοξενείται την Αφροδίτη στο δικό σας ζώδιο μέχρι και τις 11 Ιουλίου, οπότε έλκεται σαν μαγνήτη σε αυτό το οποίο θέλετε πολύ για να περάσετε καλά, να νιώσετε όμορφα και βεβαίως έλκεται και το χρήμα πολύ παραπάνω την επόμενη περίοδο. Είναι ένα κατάλληλο διάστημα για να ανανεωθείτε ψυχολογικά, να ανανεώσετε την εξωτερική σας εμφάνιση. Έχετε ερωτικές κατακτήσεις, η αισθηματική ζωή έρχεται σε πρώτο πλάνο και βεβαίως απολαμβάνετε καλοκαιρινές ψυχαγωγικές στιγμές. Οι λέοντες φαίνεται ότι την επόμενη περίοδο αφήνεστε στα μονοπάτια της φαντασίωσης, της ονειροπόλησης και βεβαίως σας πιάνουν λιγάκι και οι ευαισθησίες σας. Φαίνεται ότι κάνετε κάποιες θυσίες για να διατηρήσετε μια σχέση η οποία για σας είναι σημαντική και κρατάει χρόνια, ενώ πολλοί μπορεί να μένετε και λιγάκι προσκολλημένοι και σε ερωτικές καταστάσεις του παρελθόντος. Η Παρθένη βάζεται μπροστά κάποια σχέδια του παρελθόντος με την Αφροδίτη από το ζώδιο του καρκίνου. Φαίνεται ότι πολλά από τα οποία είχατε αφήσει στη μέση που θέλετε να τα κάνετε πραγματικότητα αρχίζετε και βλέπετε ότι εκπληρώνονται την επόμενη περίοδο. Είσαστε πιο ανοιχτοί στις κοινωνικές επαφές, βλέπετε φίλους, δικτυώνεστε πολύ παραπάνω και βεβαίως αναζωπυρώνονται και φιλικές σχέσεις του παρελθόντος αυτή την περίοδο. Ο έρωτας μπορεί να έρθει μέσα από το διαδίκτυο ή μέσα από μια γνωριμία από τον κοινωνικό σας κύκλο. Η ζυγή, ασχολείστε με πολύ περισσότερο μεράκι και αγάπη με τα επαγγελματικά σας αυτή την περίοδο και βεβαίως βελτιώνεται και η κοινωνική σας εικόνα. Είναι ένα διάστημα που πολύ μπορεί να δεχτείτε καλέσματα για ψυχαγωγικές κοινωνικές υποχρεώσεις, ενώ βελτιώνεται και η σχέση με το γάμο το επόμενο διάστημα. Στα επαγγελματικά δέχεστε στήριξη, βοήθεια και βεβαίως βλέπετε και τα οικονομικά της δουλειάς σας να αποδίδουν πολύ καλύτερα. Πάμε στους Σκορπιούς. Γεφυρώνετε το χάσμα το οποίο σας χώριζε με ανθρώπους του περιβάλλοντός σας. Είναι ένα διάστημα που οργανώνετε μακρινές μετακινήσεις που θα κάνετε κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Είσαστε πιο ανοιχτοί στο φλερτ, σε νέες γνωριμίες και βεβαίως όσοι είσαστε ήδη σε μία σχέση, φαίνεται ότι μπορείτε να έρθετε πολύ πιο κοντά με τον σύντροφό σας κάνοντας και ένα ταξίδι μαζί.
Οι τοξότες. Ο έρωτας αγγίζει μια ευαίσθητη χορδή στην ψυχή σας μέχρι και τις 11 Ιουλίου. Φαίνεται ότι οι μέρες σας γεμίζουν με πάθος, με ερωτισμό και βεβαίως ξέχωρα από αυτό βλέπετε και τα οικονομικά να αποδίδουν πολύ καλύτερα και να έρχεται κάποιο μπόνους, κάποιο επίδομα, κάποια έξτρα χρήματα τα οποία σας βοηθούν να περάσετε πολύ πιο ανάλαφρα τις επόμενες μέρες. Στη σχέση σας αποφύγετε λιγάκι τη ζήλια και την κτητικότητα γιατί θα δημιουργηθούν οι αιτίες για να είσαστε λιγάκι πιο υπερβολικοί. Οι εγώκεροι. Αναθέρμανση σχέσεων έρχεται για τους εγώκερους. Η Αφροδίτη από τον καρκίνο θα γλυκάνει τη συντροφική σας ζωή. Θα είσαστε πιο ανοιχτοί και δεκτικοί στους ανθρώπους που αγαπάτε και είναι κοντά σας. Και βεβαίως πολλοί από τους εγώκερους θα έχετε και μια επανασύνδεση με έναν έρωτα του παρελθόντος μέσα στο επόμενο διάστημα. Και οι επαγγελματικές σας συνεργασίες αρχίζουν και αποδίδουν πολύ καλύτερα. Οι υδροχόοι φαίνεται ότι χαλαρώνουν οι ρυθμοί της καθημερινότητάς σας και μπορείτε να απολαύσετε πιο ανέμελες καλοκαιρινές στιγμές. Φαίνεται ότι ασχολείστε πολύ παραπάνω με θέματα διατροφής, με θέματα που αφορούν τη φυσική σας κατάσταση και βελτιώνεται η ευεξία σας. Ζητούμενό σας το επόμενο διάστημα είναι να επαναφέρετε την αρμονία στην καθημερινότητά σας, κάτι το οποίο το επιτυγχάνετε. Όσο για τους ηχθείς, μπαίνετε στη χρυσή περίοδο για τα αισθηματικά σας μέχρι και τις 11 Ιουλίου. Είναι το καλύτερο διάστημα της χρονιάς για τον αισθηματικό τομέα. Φαίνεται ότι ζείτε ωραίες στιγμές, ανανεώνετε τις σχέσεις σας, βελτιώνετε η σχέση με τα παιδιά σας όσοι είσαστε γονείς. Και βεβαίως δεν λείπει και για εσάς η αναθέρμανση παλιών ερωτικών σχέσεων για όσους το επιζητάτε. Θυνά μου, ό,τι και αν λες, εννοώ θετικά αρνητικά. Πάντοτε μας φτιάχνεις διάθεση, γιατί είσαι πολύ θετικός άνθρωπος με το χαμόγελό σου. Ευχαριστούμε.